Ας μας απαντήσει ο κύριος Χρυσάφης αν θεωρεί ότι ο δικός μας ο συνδυασμός είχε σκοπό να νοθεύσει το αποτέλεσμα και να προσπαθήσει με κάποιο τρόπο να σημαδεύσει τα συγκεκριμένα ψηφοδέλτια. Απαντάει η νεοεκλεγήσα δήμαρχος Βαρβάρα Μητλιάγκα στην ένσταση που κατέθεσε η Συμμαχία Σεραίων και αφορά τόσο το εκλογικό αποτέλεσμα όσο και την κατανομή των δύο εδρών. Τουλάχιστον ας μας απαντήσει ο κύριος Χρυσάφης αν θεωρεί, γιατί για να κατέθεσε ένσταση προφανώς αυτό θεωρεί, ότι ο δικός μας ο συνδυασμός είχε σκοπό να νοθεύσει το αποτέλεσμα και να προσπαθήσει με κάποιο τρόπο να σημαδεύσει τα συγκεκριμένα ψηφοδέλτια. Φαντάζομαι ότι το ότι κατέθεσαν εν τέλει όχι μόνο ο κύριος Χρυσάφης και όλος ο συνδυασμός, γιατί ο κύριος Χρυσάφης δεν την πήρε μόνος του την απόφαση, στο συνδυασμό συμμετείχαν 300 άνθρωποι και είμαι σίγουρη ότι η ευθύνη βαραίνει έναν προς αυτούς για την απόφαση που λήφθηκε. Δεν είδα και κάποιον να διαχωρίζει τη θέση του, επομένως η απόφαση ήταν συνολική. Τα όποια σχόλια για ψηφοδέλτια, σημαδεμένα και ροζ κτλ. Σημαίνουν ότι θεωρείς, γιατί αυτό λέει και ο νόμος, ότι επίτηδες έγινε κάτι με σκοπό να προσβληθεί η μυστικότητα της ψηφοφορίας ή να ανιχνευτούν οι ψηφοφόροι. Αναμενόμενη χαρακτηρίζει η κυρία Μητλιάγκα την κίνηση αυτή, καθώς και ότι το αποτέλεσμα θα κριθεί από τα δικαστήρια. Δεν υπάρχει καμία αγωνία και ανησυχία, ανέφερε στη συνέχεια η νέα δήμαρχος. Την ένσταση για τις έδρες κοινοποιήθηκε και σε εμάς η ένσταση, αναμενόμενη φυσικά, και η ημερομηνία εκδίκησης όσον αφορά την ένσταση για το αποτέλεσμα του συνδυασμού δεν μας κοινοποιήθηκε ακόμη. Εφόσον το λέει ο κ. Χρυσάφης ότι αυτή είναι η ημερομηνία, φαντάζομαι ότι αυτή θα είναι, δεν έχω κανένα λόγο να το αμφισβητήσω. Καμία έκπληξη, αναμενόμενη, το είχαμε ήδη ξαναπεί. Το μόνο σχόλιο που θα κάνω είναι ότι όταν αποδέχεσαι ένα εκλογικό αποτέλεσμα και ότι λες ότι σέβεσαι τους κανόνες της δημοκρατίας και αλλάζεις γνώμη μετά. Εντάξει, αυτό θα το κρίνει ο κόσμος. Για μένα το αποτέλεσμα ήταν ξεκάθαρο. Το αποτέλεσμα θα το κρίνουν τα δικαστήρια. Είναι ένα νόμιμο δικαίωμα. Δικηγόρος είμαι, ξέρω ποια είναι τα νόμιμα δικαιώματα. Προφανώς δικαίωμα του κυρίου Χρυσάφη. Προφανώς θα αμυνθούμε, προφανώς δεν έχουμε κάτι να φοβόμαστε, γιατί είμαστε καθαροί με ό,τι κάναμε. Δεν υπάρχει καμία αγωνία και καμία ανησυχία. Μία κίνηση αναμενόμενη, στην οποία θα αμυνθούμε όπως αρμόζει και όπως οφείλουμε και εμείς να κάνουμε για τον κόσμο που μας εξέλεξε. Η κυρία Μητλιάγκα δήλωσε πως θα αμυνθούν και θα ασκήσουν τα νόμιμα δικαιώματά τους και γι' αυτό θα καταθέσουν αντένσταση τις προσεχείς ημέρες. Η νομοθεσία ορίζει ότι από τη στιγμή που γίνεται ένσταση μπορούμε να κάνουμε και εμείς αντένσταση πλέον, αμυνόμενοι για τα επιχειρήματα τέλος πάντων του αντιπάλου και προφανώς προβάλλοντας και δικές μας ενστάσεις για όποια ψηφοδέλτια θεωρήσουμε από την άλλη πλευρά. Προφανώς και θα κάνουμε, εννοείται, προφανώς και θα κάνουμε. Δεν είχαμε σκοπό να το κάνουμε για να βελτιώσουμε, να το πω, το αποτέλεσμα, αν και είχαμε κι εμείς ενδείξεις, αλλά προφανώς από τη στιγμή που δεχόμαστε την κίνηση πρέπει να απαντήσουμε και θα το κάνουμε. Σε πόσες μέρες θα πρέπει να το κάνουμε? Αν θυμάμαι καλά, νομίζω μέχρι 5 μέρες πριν από τη δικάση μου πρέπει να έχουμε καταθέσει και εμείς την αντένστασή μας. Αυτά είναι θέματα διαδικαστικά με τους δικηγόρους που ασχολούνται. Θα τα λύσουμε όλα. Περιμένετε να σας έρθει η ενημέρωση, η επίσημη ενημέρωση για αυτή την λογικά ενέργεια? Λογικά πρέπει δεν να έχετε κοινοποιηθεί. Μέχρι σήμερα δεν μου έχει κοινοποιηθεί κάτι, ενώ η ένσταση για τις έδρες έχει κοινοποιηθεί. Φαντάζομαι ότι είναι θέμα σήμερα, αύριο, ότι θα κοινοποιηθεί, αλλά είναι κάτι που το αναμένουμε.